του ιδιωτικού τομέα στην αυτοπλοεία. Δεν ξέρουμε αν η αυτοπλοεία είναι ιδιωτική ή είναι δημόσια. Οι εταιρείες παίζουν ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Αυτές είναι προσπάθεια που προγραμματίζουν τα ρολόγια. Είναι οι εταιρείες που καλούν τις εταιρείες των πλοίων. Είναι αυτοί οι οποίοι επιλέγουν τις γραμμές και ποια πλοία θα εξυπηρετούν. Οι χρηματοδοτήσεις, οι οποίες συγκεκριμένα δεν υπάρχουν καθόλου επιδοτήσεις για την αγορά ή την κατασκευή πλοίων ή τις μετασκευές τους, είναι θέματα τα οποία επίσης καλύπτει ο ιδιωτικός τομέας. Το αποτέλεσμα είναι ότι σήμερα αυτή τη στιγμή έχει επενδύσει ο ιδιωτικός τομέας 1,2 δις για να το προϋπόσχει στον ο οποίος εξυπηρετεί σήμερα τα νησιά μας. Ο ρόλος του Υπουργείου Ναυτιλίας, του κράτους, είναι κυρίως συντονιστικός, συντονίζει τα προϋπολόγια, ελέγχει την τήρηση των νομών διαδικασιών και της λειτουργίας και της αξιοπλοείας των πλοίων. Οργανώνει και διεκπαιριώθηκε και είναι πολύ σημαντικό τους διαγωνισμούς δημόσιας υπηρεσίας και εξασφαλίζει και τις απαραίτητες αποζημιώσεις για τον τοπικό. Αυτό όμως που ξέρουμε είναι ότι το 97% της συμπατικής κίνησης εξυπηρετείται με ελεύθερα δρομολόγια, δηλαδή από τον ιδιωτικό τομέα, και αυτά που λέμε άγωνα δρομολόγια αφορούν μόνο το 3% της αυτοκτονικής κίνησης και βέβαια και αυτό εξυπηρετούνται με τα πλοία της αυτοκτονίας. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι η αυτοκτονία μας δείχνει μια μεγάλη δυναμική και δημιουργεί τις προϋποθέσεις επιβίωσης του αυτοκτονικού μας τρόπου. Επικρατεί λοιπόν μια σύγχυση στην αυτοκτονία. Η αυτοκτονία μας τη θεωρούμε ιδιωτική όταν έχει προβλήματα όπως είχαμε πρόσφατα με το θέμα της πτώσης της κίνησης στην οποία πληγάστηκαν 15 εκατομμύρια κομμάτια στην τελευταία 6 χρόνια και με ανάπτυξη των τιμών των καυσίμων, όπου πραγματικά παραμείναμε αβοήθητοι και επιβιώσαμε με τη στήριξη των μετόχων μας. Θεωρείται όμως δημοσίου χαρακτήρα ότι θέλουμε να επιβάλλουμε δημόσια υπηρεσία. Έτσι, αυτή τη στιγμή επιβάλλουμε στην αυτοκτονία υποχρεωτικές εκπτώσεις, το οποίο το θεωρούμε και απαράδεκτο με την έννοια ότι είναι μια παρέμβαση στην εμπορική πολιτική των εταιριών μας, η οποία δεν είναι καθόλου σωστή και στην ευρώπινη των ανταγωνισμών. Άλλο θέμα είναι ότι θεωρούμε τις αυτοκτονικές υπηρεσίες δεδομένες. Όταν υπάρχουν προβλήματα στην αυτοκτονία μας, έχουμε την αντιμετώπιση ότι δεν βαριέσαι αυτή να το καταφέρουν και λοιπόν άσχημα να βρουν λύσεις. Συζητάμε αυτή τη στιγμή για τα υδατοδρόμια, για τη διεκδίωση των λιμανιών μας, για την κρουαζιέρα. Θέματα τα οποία τα στηρίζουμε και τα υποστηρίζουμε και λέμε ότι είναι απαραίτητα. Πριν όμως στραβολιόμαστε πάρα πολύ όταν κανείς δεν μιλάει για τα λιμάνια μας. Για τις βελτιώσεις που χρειάζονται τα λιμάνια. Και αυτές είναι εταιρείες οι οποίες παίρνουν χρόνο, οι χρονοπόρες και ο προγραμματισμός τους και η υλοποίηση τους. Άρα λοιπόν είναι θέματα τα οποία πρέπει να ασχοληθούμε αμέσως. Άλλα θέματα περίεργα από την αυτοκτονία μας είναι ότι είναι ποινικοποιημένη. Δηλαδή εδώ παρατηρούμε όλοι έχετε ταξιδέψει με αεροπλάνα ή με λεωφορεία, έχετε καθυστερήσεις, ειδικά με τα αεροπλάνα είναι κάτι το οποίο το αντιμετωπίζουμε στα περισσότερα τα ταξίδια μας. Εκεί δεν έχει καμία ποινική δίωξη ο πιλότος του αεροπλάνου, αντίθετα ο πίαχος του πλοίου, αν αργήσει να φύγει γιατί έχει συναστισμό του λιμάνου, έχει ποινικές πληρώσεις. Και πολλοί από εμάς πάμε στα δικαστήρια μαζί με άλλους κυρίους και είμαστε κατηγορούμενοι. Άλλο πράγμα που δεν έχουμε κατανοήσει είναι ότι οι αερομεταφορές είναι ο μεγάλος